Καλημέρα αγαπημένοι μου subscribers, αγαπημένοι μου θεατές, σε ένα ακόμα βίντεο μου στο κανάλι Βαγγέλης 258 ή αλλιώς Mr. VP 258. Όπως βλέπετε και παρακολουθείτε πολλοί θεατές μου στα live stream μου, αυτή την περίοδο προωθώ τη Revolut. Έχω ξεκινήσει τη δεύτερη καμπάνια του 2025, η οποία είναι η καμπάνια του Φεβρουαρίου. Λοιπόν, λήγει σε 5 μέρες, ισχύει μέχρι 11 Φεβρουαρίου. Revolut, παγκόσμια ηλεκτρονική τράπεζα, σοβαρή τράπεζα, τραπεζικός λογαριασμός. Μειώστε τις κρυφές τραπεζικές χρεώσεις. Μάθετε γιατί εγώ και 20 εκατομμύρια άλλοι χρήστες αγαπάμε τη Revolut. Εγγραφείτε με το παρακάτω σύνδεσμο. Κάνεις κλικ στο σύνδεσμο και σε μεταφέρει σελίδα της αίτησης. Στη συνέχεια κάνετε 4 απλά βήματα κινήσεις. Α. Εγγραφείτε. Β. Προσθέτετε χρήματα, το ελάχιστο είναι 10 ευρώ. Αποχρωστική κάρτα ή τραπεζικό έμβασμα. Εσείς θα βάλετε 22 ευρώ. Γ. Παραγγέλνετε μια φυσική κάρτα, την προσθέτετε στο Apple ή στο Google Pay και μπορείτε να ξοδεύετε πριν ακόμα φτάσει η κάρτα. Η κάρτα περίπου κάνει γύρω στις 2 εβδομάδες να φτάσει σπίτι σας. Δ. Κάντε 3 αγορές με ελάχιστο ποσό 5 ευρώ η κάθε μία. Όχι σε τυχερά παιχνίδια, δωροκάρτες ή μεταφορές. Experience in 5 days. Valid until February 11. Revolut, Global Online Bank, Sirius Bank, Bank Account. Reduce hidden banking fees. Find out why and 50 million other users love Revolut. Register with the following link. You click on the link and it takes you to the application page. Then you do 4 simple step movements. A. You register. B. You add money. The minimum is 10 euro. You 22 euro from a debit card or bank transfer. C. You order a physical card. You add to Apple or Google Pay and you can spend before you arrive. 2 weeks your home card. D. 3 purchases with a minimum of 5 euro each. Noted games of change, gift cards or transfers. Επίσης με τη Revolut μπορείς να επιβραβευτείς από κρυπτομαθήματα και κερδίσεις πραγματικά χρήματα σε κρυπτονομίσματα. Τα προγράμματα είναι 4. Το Plus, το Premium, το Metal και το Ultra. Το πιο χαμηλό και το πιο οικονομικό πρόγραμμα είναι το Plus, το οποίο θα πάρετε αυτή την κάρτα που έχω και εγώ. Revolut, το σχέδιο το δικό σας, το τσιπάκι και Visa. Για το Plus έχετε 3.000 ευρώ μηνιαίο όριο μετατροπής συναλλάγματος χωρίς πρόσθετες χρεώσεις Δευτέρα ως Παρασκευή. 200 ευρώ όριο για να λείψει από ATM χωρίς χρέωση σε κάθε κυλιόμενο μήνα. Κάλυψη κλοπής ζημιάς έως και 1.000 ευρώ για αντικείμενα που αγοράστηκαν εντός ενός έτου. Και συνδέστε έως και 2 Revolut κάτω το 18 λογαριασμού για να διαχειρίζεστε τα οικονομικά της οικογένειας. Επόμενο και δεύτερο πρόγραμμα είναι το Premium. Το Premium δίνεις 10 ευρώ κάθε μήνα και έχεις απεριόριστη μετατροπή συναλλάγματος και χωρίς προμήθεια Δευτέρα ως Παρασκευή. 400 ευρώ όριο για να λείψει από ATM χωρίς χρεώσεις σε κάθε κυλιόμενο μήνα. Έως και 0,99% προμήθεια για ανταλλαγές κρυπτονομισμάτων και περιλαμβάνει 6 κορυφαίες συνδρομές. Τρίτο πρόγραμμα είναι το Metal, το οποίο δίνεις 17 ευρώ κάθε μήνα. Εκεί έχεις αποκλειστική κάρτα από ενισχυμένο ατσάλι με δυνατότητα εξατομίκευσης και αποστολής, έως και 0,99% προμήθεια για ανταλλαγές κρυπτονομισμάτων, 800 ευρώ όριο για να λείψει από ATM χωρίς χρέωση σε κάθε κυλιόμενο μήνα και περιλαμβάνει 11 συνδρομές. Και τελευταίο πρόγραμμα, τέταρτο και το πιο κορυφαίο, το πιο ακριβό και το ανώτατο, είναι το Ultra. Εκεί έχεις έκπτωση για 3 μήνες, τους πρώτους 3 μήνες δίνεις 45 ευρώ κάθε μήνα και από το τέταρτο μήνα και μετά δίνεις 55 ευρώ κάθε μήνα. Εκεί έχεις απεριόριστη πρόσβαση σε πάνω από 1000 lounge αεροδρομίων, ασφάλιση ακύρωση και που καλύπτει πτήση, ξενοδοχεία, τρένα και πολλά άλλα. Αποκτάς 3 GB δεδομένα κάθε μήνα για χρήση σε 100 plus χώρες και περιλαμβάνει 12 κορυφαίες συνδρομές. Άλλα πράγματα που μπορείτε να κάνετε με τη Revolut είναι επενδύσεις σε πολύτιμα μέταλλα όπως χρυσός, παλάδιο, ασήμι, πλατίνα. Τις πληρωμές σας οπουδήποτε, σούπερ μάρκετ, ταβέρνες, πιτσαρίες, εστιατόρια,
και ένδυση-πώδυση καταστήματα με ρούχα, να αγοράσεις και να επενδύσεις σε κρυπτονομίσματα, έχεις τα Rev Points που ανάλογα με το πρόγραμμα για κάθε ευρώ που ξοδεύεις σου δίνει κάποια points, έχεις μίλια, stays, pocket, δραστηριότητες, lounge, δωρεές και ασφάλιση. Ένα κλικ μπορείς να κάνεις τη δικιά σου δωρεά στο δικό σου φιλανθρωπικό οργανισμό. Οι φιλανθρωπικοί οργανισμοί που σου δίνει η Revolut με ένα κλικ είναι οι εξής. Rainforest Alliance, σώστε τα τροπικά δάση. Γιατροί χωρίς σύνορα, βοηθήστε να σωθούν ζωές σε παγκόσμιο επίπεδο. British Ukraine Aid, υποστήριξη των θυμάτων της ρωσικής εισβολής. WWF, η Ελλάδα καίγεται, βοηθήστε άμεσα. World Food Program από τον ΙΕ, καταπολεμήστε την πείνα. Movember, αλλάξτε το πρόσωπο της αντρικής υγείας. Emergency, δωρεάν βιώσιμη ανθρωπιστική υγειονομική περίθαλψη. Charity Water, μη κερδοσκοπικός οργανισμός για καθαρό νερό. Ίδρυμα του Ευρωπαϊκού Δικτύου κατά του ρατσισμού, αντιρατσιστικό κίνημα στην Ευρώπη. Disasters, Emergency Committee, υποστηρίξτε το Ταμείο Έκτακτης Ανάγκης μας. ILGA Europe, ΛΟΑΤΚΙ ισότητα. Action Against Hunger, βοηθήστε να σωθούν ζωές. Wikimedia, ανοιχτή γνώση για όλους. United World College, εκπαίδευση για ειρήνη και αειφορία. Make a Wish, αλλάζουμε ζωές. Brazil Foundation, κατάσταση έκτακτης ανάγκης στη Βραζιλία. UNICEF, για κάθε παιδί. Save the Children, 250 εκατομμύρια εκτός σχολείου. Τελευταίο, Care International, σώστε ζωές, καταπολεμήστε τη φτώχεια. Και σας έχει και μια τελευταία επιλογή, η οποία προτείνεται ένα φιλανθρωπικό οργανισμό. Λύγει σε 5 ημέρες. Όποιος δεν έχει Revolut μπορεί να εγγραφεί μέσω του link στο σχόλιο ή από την περιγραφή από αυτό το βίντεο και κάντε όλα αυτά τα 4 βήματα που σας είπα. Λύγει σε 5 μέρες, ισχύει μέχρι 11 Φεβρουαρίου. Μπορώ μέσω της πρόσκλησής μου, μέσω του link μου, να κάνω 5 εγγραφές. Άρα οι 5 πρώτοι. Διαβάστε προσεκτικά την περιγραφή και κάντε σωστά τα βήματα. Να είμαστε μέσα στον χρόνο. Σας αγαπώ πολύ, αυτό ήταν το βίντεο σύντομο για τη Revolut. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, πατήστε τώρα κάτω την εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι, λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Κάντε like, comment και share, απορίες εδώ να τις λύσουμε. Και τα φιλιά μου στο επόμενο live stream ή στο επόμενο βίντεο. Σας αγαπώ πολύ, τα φιλιά μου.